Καλημέρα κύριε Πρέσβη, χρόνια πολλά. Καλή σας μέρα, χρόνια πολλά κύριε Σαχίνη και σε εσάς και στους ακροατές σας. Ελπίζω να τελειώσει το 2023 και το δίσεκτο 24 να είναι καλύτερο, αν και δεν το βλέπω. Λοιπόν, αλλιώς είχα προγραμματίσει να ξεκινήσουμε σήμερα, αλλά θέλω μία κουβέντα. Έφυγε ο Σόιμπλε σήμερα. Ναι, το άκουσα που το λέγατε, παρουσιάσατε πάρα πολύ ωραία. Η παρατήρηση που θα ήθελα να κάνω εγώ είναι ότι ο Σόιμπλε συνόψιζε, προσωποποιούσε όλη την αλαζονία της μεταπολεμικής Γερμανίας. Δηλαδή αυτό που δεν μπόρεσε να κάνει η Γερμανία με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να ενώσει και να υποτάξει υπό την ηγεσία της στην Ευρώπη δια των όπλων, απεφάσισε πάρα πολύ ψύχρεμα και εισηγήτησε τις ιδέες των Κόναρντ Αντενάουερ στη δεκαετία του 50 να το πετύχει μέσω της οικονομίας. Και επωφελήθηκε σκανδαλωδώς από την εύνοια των νικητών, από την χρηματοδότηση των νικητών και από την εξαγορά ορισμένων εξ αυτών, με κλασική περίπτωση Ελλάδα, έτσι, υπόθεση Μέρτενς, υπόθεση Siemens, η γερμανική σχολή, αυτό το φυτώριο δημοκρατίας, οι γερμανικές σχολές ανά τον κόσμο, ανοίγει στην Αθήνα ήδη από το 1950, η πρώτη που ανοίγει στην Ευρώπη, παρέμενε μία σε λειτουργία καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου στην Τεχεράνη, όπου υπηρέτησε, δεν θυμάμαι, να μην έχει διακόψει ποτέ τη λειτουργία της. Συνεπώς η Γερμανία κάνει έναν υπεριαλισμό οικονομικό, ο Σόιμπλε τον προσωποποιεί και όποιος αμφιβάλλει αυτά που λέω δεν έχει παρά να θυμηθεί το ρόλο του. Το ρόλο του είναι της Ελλάδος. Μάλιστα. Και το πώς το χειρίστηκε και πώς διαφορετικά θα μπορούσε να το είχε χειριστεί, τύχως να θέσει σε κίνδυνο την αποπληρωμή των οφειλωμένων. Έχετε δίκιο. Και επέβαλε ουσιαστικά η δική του πολιτική την παντοδυναμία του Μάρκου. Να μην το ξεχνάμε, που κρύφτηκε στο μανδύα του ευρώ, βεβαίως. Ακριβώς. Μάλιστα. Το ευρώ είναι ένα μεταλλαγμένο Μάρκο και για όσους πάλι έχουν αφιβολίες αυτά που λέω, εγώ συνιστώ να διαβάσουν τις καλές αθηναϊκές εφημερίδες της περίοδου Ιουνίου-Ιουλίου, το καλοκαίρι του 40 δηλαδή, και το διάλογο που είχε αρχίσει ανάμεσα σε διάφορους έγκριτους γερμανόφιλους διανοούμενους και πολιτικούς, προσπαθώντας να μας πείσουν γιατί η Ελλάδα θα έπρεπε να συμμετάσχει στη Νέα Ευρώπη που έφτιαχνε ο Χίτλερ. Ας διαβάσουν τα επιχειρηματά τους και τις περιγραφές τους και θα αναγνωρίσουν κάτι πολύ γνώριμο με τη σημερινή πραγματικότητα. Τώρα, θα φύγω από αυτό και χαίρομαι που ξεκινάμε έτσι την αναφορά. Δεν περιμένω ότι θα σας βρω απροετοίμαστο. Θέλω να έρθω σε ένα άλλο ζήτημα της επικαιρότητας που κάτω από άλλες συνθήκες θα ήταν ένα ποδοσφαιρικό γεγονός. Μία ομάδα πολύ, ένα προπονητή που έτυχε να είναι ο Σέρβος Γιοβάνοβιτς, μεγάλη ομάδα της Ελλάδας, Παναθηναϊκός, από τις μεγαλύτερες. Και μεγάλος προπονητής. Ναι. Και φέρνει το Φατίχ Τερίμ, έναν Τούρκο προπονητή, επίσης ικανότατο προπονητή, βεβαίως με παρελθόν, με εμπλοκή σε στημένα κτλ. Αλλά προπονητάρα. Μπορεί να στα κάτι προπονητάρα. Αν ήταν αυτό καθ' αυτό το γεγονός, θα σταματούσε κάποιος εκεί. Γιατί αλίμον αν μιλάς για αθλητές, προπονητές, έλα όσου όμως από το απόγευμα και μετά έχει υπάρξει μια παραφιλολογία, πόσο ο έχουν το ψυχαγωγικό πρόγραμμα του Sky, και ο Sky δεν είναι ένας τυχαίος σταθμός, ο Τούρκος Ατζούν μεσολάβησε για να έρθει ο Φατίχ Τερίμ και οι δύο είναι κολλητοί του Ερντογάν. Ο Τερίμ είναι και σε φωτογραφίες με το σήμα των γκρίζων λύκων. Φεύγω από αυτό όμως, τι γίνεται εδώ? Έχουμε οικονομική δύσβηση απροκάλυπτα πια. Θα θυμάστε ότι αυτή η διείσδυση είχε αρχίσει πάρα πολύ μαλακά με τις εξαιρετικές σαπουνόπερες με τον Σουλτάνο, τον Σουλεϊμάν το Μεγαλοπρεπή, έτσι, με τον εξοραϊσμό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και πόσο ωραία ζούσαν όλοι και όποιος όμνιε πίστη στο Σουλτάνο, ακόμη και αν ήταν χριστιανός, ανεξαρτήτως εθνικότητας, Αλβανός, Έλληνας, Μαυροβούνιος, οτιδήποτε, έφτανε στα νου τα αξιώματα. Τι ωραία,
και ευτυχισμένη ατμόσφαιρα, γιατί ωραίες οι κυρίες της Οθωμανικής Αυλής, ας πούμε, και τα λοιπά και τα λοιπά, έβαζαν κάτω αυτές του Χόλιγουντ και τις, φαντάζομαι τις βάζουν, αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Ο Sky λειτουργεί σαν ένας διάβλος τουρκικής πολιτιστικής επιρροής. Και ο αθλητισμός είναι πολιτισμός, έτσι. Ότι έρχεται ένας άνθρωπος ο οποίος συνδέεται με την τουρκική μαφία, δεν συνδέεται με τον κόσμο της νύχτας στην Τουρκία, και ότι είναι ικανός προπονητής, δεν έχει σημασία. Και ο Μέγκελε ήταν ικανότητος ερευνητής ιατρικής. Ο Γιωβάνοβιτς ήταν ακόμη καλύτερος για την προσωπική μου άποψη. Αν ο Γιωβάνοβιτς είχε καλύτερους παίκτες, αν δηλαδή εγώ είχα τα οικονομικά μέσα να προπονεί ο κύριος Γιωβάνοβιτς τους σκύλους μου, θα είχαμε πάρει το πρωτάθλημα Ελλάδας. Αλλά δυστυχώς είχε αυτά τα ρετάλια που αγοράζουν οι διάφοροι ατζέντιδες και τα πλασάρει ως παίκτες ο κύριος Αλαφούζος στην Ελλάδα. Εγώ θυμάμαι τον Παναθηναϊκό του Δωμάζου και τον Τονιάδη, ό,τι σχέση είχε αυτό το πράγμα, που θυμάμαι εγώ με αυτό που βλέπουν οι φίλαθλοι σήμερα, καταλαβαίνόμαστε. Συνεπώς, τι άλλο θέλουμε, και στο μπάσκετ, το ξεχνάμε αυτό, και στο ποδόσφαιρο, φέρουν ικανούς. Δεν αμφιβάλλω για τις ικανότητές τους, αλλά ο πολιτισμός είναι αθλητισμός. Υπάρχει μια επίδραση πάνω στη νεολαία και είναι η προσπάθεια. Επίσης ο ΣΚΑ είναι μεγάλος χορηγός του ΕΛΙΑΜΕΠ. Και τους είδαμε όλους εκείνη τη φωτογραφία, τη μακρόστινη στο τραπέζι με τον Τούρκο πρέσβη στη μέση. Ότι τι δεν καταλαβαίνουμε. Οι άνθρωποι, ενώ οι Τούρκοι, κάνουν τη δουλειά τους και υπάρχουν διάφοροι πρόθυμοι, όπως και στην περίοδο 40-44 υπήρξαν διάφοροι πρόθυμοι που εξοραίζουν αυτή την κατάσταση και επωφελούνται αυτής, επωφελούνται οικονομικά. Ναι, αλλά ξέρετε κύριε Ιφαντή, και μένω λίγο σε αυτό, θα πούμε πολλά σήμερα. Δεν είναι μόνο αυτά, καλά το είπατε εσείς. Καταρχάς πρέπει να πω ότι ο Sky έχει ένα κατεξοχήν κυβερνητικό αφήγημα, ένα το κρατούμενο, άρα αυτό επεκτείνεται και στα εθνικά. Το δεύτερο όμως και πιο βασικό, εδώ ο Μίλος Κότς, μας έλεγε την άλλη φορά ο καθηγητής από το Λονδίνο, ο κύριος Φούσκας, έχει αγοράσει μαζί με την αμαρτωλή Φολή, αν θυμάστε, τη Μαρίνα Μυτιλίνης για 40 χρόνια. Γαμπρός είναι ο Διονύσης Αβόπουλος, αν δεν κάνω λάθος, κάποιον από την οικογένεια Φολή. Όμως αυτό είναι μη ένας παράγοντας. Ο άλλος ομιλητής, ο κύριος Σταθακόπουλος, μας είπε ότι και στις δημόσιες συμβάσεις ως υπεργολάβοι έχουν μπει μεγάλες τουρκικές εταιρείες. Επειδή δεν πρέπει να είμαστε πέφτος συννεφάκηδες και επειδή είστε από τους πρώτους που έχετε μιλήσει και για όρους οικονομικής εξάπλωσης, να οι βίζες για παράδειγμα πώς έρχονται και κουμπώνουν. Μα όταν η ελληνική ελίτ, η ελληνική άρχουσα τάξη, για να το πούμε με παλαιομαρξιστικό όρο, λοιπόν, αυτοί οι οποίοι συγκροτούν το κατεστημένο της χώρας έχουν ενσωματωμένο μέσα στο DNA του την εξάρτηση, δεν είναι αυτοτελής, δεν είναι μια εθνική αστική τάξη όπως στη Γαλλία, όπως ακόμη στην Ιταλία, έτσι, δεν συζητώ για τη Γερμανία. Όταν λοιπόν έχουν το βάιρους της υποτέλειας, γιατί μας εκπλήσει ότι αυτό, ας πούμε, το βάιρους κάνει την εμφάνισή του και ως προς την Τουρκία? Η Τουρκία είναι μια ισχυρότατη περιφερειακή οικονομική δύναμη, μια ανερχόμενη αγορά και μπορεί να αποτελεί πόλο έλξης για τις περιφερειακές οικονομίες όπως η Ελλάδα. Συνεπώς οι Τούρκοι έρχονται και επωφελούνται από τις ιδιωτικοποιήσεις, αγοράζουν βασικές μας υποδομές με ενδιάμεσους ορισμένες που δεν θα θέλαμε. Η Μαρίνα στην Μυτιλίνη δεν είναι κάτι το σοβαρό, αλλά υπάρχουν άλλες πιο σοβαρές. Η Μαρίνα στο ενδιάμεση. Και η Μαρίνα στο Φλίσβο. Αγοράζουν, ασκούν οικονομική πολιτική. Με την κυβερνώσα οικογένεια έχουν ή δεν έχουν σχέσεις? Εγώ το βάζω υπό μορφή ερωτήματος. Έχουν ή δεν έχουν σχέσεις το τουρκικό κεφάλαιο και ποιες? Λοιπόν, όταν αυτά τα πράγματα η ερευνητική δημοσιογραφία, το πολίτικο, κάποιος απ' έξω, γιατί τώρα μέσα εδώ έχουν συγγίσει οι φωνές τους, έχουν τελειώσει με τις λίστες πέτσα, θα κάνουν αυτή τη διασύνδεση, θα καταλάβουν ότι ξαφνικά δεν ξύπνησε ένα πρωί ο κ. Μητσοτάκης και είπε θα κάνουμε ορισμένες παραχωρήσεις στη διαπραγμάτευση που επρόκειτο να αρχίσει με την Τουρκία, και το είπε μετεκλογικά. Θα ήταν προς τιμήν του να το έλεγε προεκλογικά. Το είπε μετά τις εκλογές, θα κάνουμε κάποιες παραχωρήσεις από τις αφετηριακές μας θέσεις.
πριν εμφανιστούν εδώ οι Τούρκοι, πριν γίνει οποιαδήποτε συζήτηση, προετοίμαση τον ελληνικό λαό από το Sky πάλι, έτσι. Επίσης, στο Sky διαπρέπουν δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν τις ρίζες τους στην άλλη πλευρά και έχουν μια αντίληψη της συμβίωσης που θα έπρεπε να υπάρχει με την άλλη πλευρά. Δηλαδή, ο φαναριωτισμός ως αφήγημα με το οποίο συγκρούστηκαν οι εξεγερμένοι του 21 επιβιώνει ακμαίως και τώρα. Απλώς δεν υπάρχουν εξεγερμένοι του 21, αυτοί μας τέλειωσε. Μου γράφουν εδώ φίλοι ακροατές ότι μην ξεχνάμε, λέει και η Μαρίνα του Φλίσβου εδώ και μερικά χρόνια είναι σε τουρκικά χέρια στον όμιλο Ντομπούς. Άμα τα ψάξεις, φεύγω από αυτό το οποίο, να δείτε τώρα πως κουμπώνει με όλα όσα αναφέρατε. Θα πάω, είπα, θα πούν πολλά. Μέσα στις γιορτές γίνεται το πρώτο συνέδριο της Ένωσης Ελληνικών Ναυπηγείων. Εμείς βάλαμε το ηχητικό απόσπασμα από το Γενικό Γραμματέα Ενέργειας και Ορυκτών Πρώτων Υλών του Υπουργείου Ενέργειας, τον κύριο Αϊβαλιώτη, ο οποίος είπε ότι επιλέξαμε να μην αναπτύξουμε θαλάσσια αεολικά πάρκα πέρα από τα 6 ναυτικά μίλια για να μην έχουμε προβλήματα στην εξωτερική μας πολιτική. Και την ίδια ώρα, κύριε πρέσβη μου, η Ευρωπαϊκή Ένωση παραπέμπει την Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για τη μη εφαρμογή της κοινοτικής οδηγίας σχετικά με το θαλάσσιο χώρο ταξικό σχεδιασμό, που είναι οριοθέτης θαλασσίων ζωνών της Ελλάδας, δηλαδή Αιγιαλίτιδα, Συνορεύουσα, ΑΟΣ και φυσικά όλοι οι νησιωτικοί σχηματισμοί, νησίδες και βραχονησίδες που σήμερα αμφισβητούνται από την Τουρκία και σήμερα. Γι' αυτό το σχεδιασμό η Ελλάδα θα έπρεπε να δηλώσει. Έχει Αιγιαλίτιδα 6 ή ΑΟΣ 12. Ναυτικά. Δεν το δηλώνουμε ούτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, της οποίας είμαστε αναπόσπαστο μέρος και στην καρδιά της Ευρώπης, όπως οι Ευρωλάγνοι αρέσκονται να λένε. Είμαστε στο σκληρό πυρήνα, αλλά δεν μπορούμε να τις πούμε πόσα χωρικά μίλια αιγιαλίτιδα ζώνη έχουμε. Δεν μου λέτε... 6, 7, 12. Μάλιστα. Και το κάνει η Κύπρος, που βεβαίως ξεσηκώνει τη μήνη της Τουρκίας, αλλά ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης το κάνει. Εμείς τη γλιτώσαμε τη μήνη της Τουρκίας. Άρα, οι υποκλήσεις του κυρίου Γεραπετρίτη ήσαν υποκλήσεις προς τον οικονομικά και πολιτικά ισχυρό πόλο, τον αναδυόμενο πόλο, και αυτός είναι η Τουρκία. Και ανταγωνίζεται ευθέως τα τουρκικά συμφέροντα και η τουρκική επιρροή, ανταγωνίζεται ευθέως πλέον στην Ελλάδα, στο πολιτικό και οικονομικό σύστημα, τη δυτική επιρροή. Δηλαδή την επιρροή των Γερμανών, την επιρροή των Αμερικανών, οι οποίοι έχουν και άλλες δουλειές, ας πούμε, δεν είναι τεράστια αγορά η Ελλάδα. Για τους Τούρκους όμως είναι κρίσιμη, γιατί είναι στην περιφέρειά τους. Συνεπώς βλέπετε ότι το πολιτικό κατεστημένο συμμορφώνεται προς το οικονομικό του συμφέρον. Και, άρα δεν είναι τυχαία, λέτε, όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν είναι τυχαία, και δεν είναι τυχαία ότι οι άνθρωποι αυτών των απόψεων, αυτής της ποιότητας, ηγούνται στο Υπουργείο Εξωτερικών και προετοιμάζουν στη διεθνή σκηνή, στη διεθνή αρένα, την μη άσκηση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Διότι αυτό είναι πραγματικά η μη άσκηση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Δεν νομίζω ότι θα γίνουν το πρώτο τρίμηνο του 24 οι προγραμματισμένες για δυτικά, νότια-δυτικά της Κρήτης γεωλογικές, όχι έρευνες πλέον, ερευνητικές γεωτρήσεις. Νομίζω ότι και αυτές θα πέσουν στο βωμό των συμφερόντων της Τουρκίας. Ή θα ζητηθεί η συμμετοχή τουρκικού κεφαλαίου εκεί, πράγμα το οποίο βέβαια η Exxon Mobil, και η οποία τις κάνει, δεν βλέπει για ποιο λόγο θα πρέπει να γίνει συνεταίρος με τους Τούρκους σε αυτήν την υπόθεση. Εκτός αν το δει, αν πάρει πολιτική εντολή και το δει. Έχετε δίκιο. Λέει εδώ ο κύριος Καριώτης ότι έγραψε ένα άρθρο και λέει: μου προκαλεί εντύπωση πως η Ελλάδα αποφασίζει να κρατήσει μυστικό απόλυτη διεθνή κοινότητα, μυστήριο λέει, την πιο διάσημη θάλασσα του πλανήτη μας, αποκρύπτοντας και μη συντάσσοντας θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό με όλες τις θαλάσσιες ζώνες της. Είναι φοβερό, κύριε. Ο κύριος Καριώτης απορεί γιατί ζει τον περισσότερο χρόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι ότι ο άνθρωπος δεν είναι Έλληνας 1000% και δεν ενδιαφέρει για την Ελλάδα, αλλά δεν είναι εξοικειωμένος με την καθημερινή εξαχρίωση του ελληνικού πολιτικού συστήματος,
το οποίο ουσιαστικά πουλάει στον οικονομικά ισχυρότερο και στρατιωτικά ισχυρότερο την Τουρκία, για την οποία φροντίζουμε να είναι στρατιωτικά ισχυρότερη, έτσι, πουλάει κυριαρχικά δικαιώματα, εκποιεί, για να το πω κομψά, εκποιεί κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας, μη ασκώνταστα ή ασκώνταστα με την άδειά τους ή τη συμμετοχή τους. Τα δικά μας λέγεται αποκλειστική οικονομική ζώνη, αποκλειστική. Δεν την συνδιαχειριζόμεθα με κάποιον άλλον. Λοιπόν, και τα κελέσματα από την Ουάσιγκτον, αλλά και οι απαιτήσεις της άλλης πλευράς, οθούν αυτούς τους κυρίους που είδαμε εκεί στο ΕΛΙΑΜΕΠ να μας λένε ότι δεν είναι δυνατόν να επεκτείνουμε τα οπα, μισό λεπτό, γιατί, κύριε πρέσβη. Είναι επικίνδυνο. Σας πιάνω. Είναι και παράνομο κάτι. Σας πιάνω ελαφρώς πλημελή στις εξελίξεις. Αστειεύουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε, μιας και είπατε και για το ΕΛΙΑΜΕΠ. Είπα στην αρχή της εκπομπής μία καθηγήτρια, η οποία είναι και η νέα γενική διευθύντρια του ΕΛΙΑΜΕΠ, η κυρία Γαβουνέλη, έτσι, η οποία είναι ειδικευμένη στο διεθνές δίκαιο, έγραψε ένα άρθρο. Η επόμενη μέρα για την Ελλάδα και την Τουρκία στις 16 Δεκεμβρίου στα νέα. Μετά τη συνέντευξη. Είναι βαρετό. Είναι ωραίο, γιατί λέει: είναι εξαιρετικά δύσκολο να φανταστεί κανείς μια ελληνική κυβέρνηση που θα δεχτεί να θέσει το τραπέζι των διαπραγματεύσεων ελληνικά εδάφη με ελληνικό πληθυσμό και ελληνική ιστορία πολλών αιώνων. Ποιος θα διαφωνεί σε αυτό? Και λέει αμέσως παρακάτω. Απ' την άλλη μεριά, αν μιλάμε απλώς για ακατοίκητες βραχονισίδες χωρίς πραγματικό αντίκτυπο στην οριοθετική γραμμή, μία και κατά τη σύμβαση για το δίκαιο της θάλασσας δεν διαθέτουν, λέει η καθηγήτρια, θαλάσσιες ζώνες και πάντως είναι τόσο κοντά στις ακτές. Είναι ψέμα, αυτό είναι ένα ακριβία. Διαθέτουν. Άρα είναι κυριαρχικά δικαιώματα μόνο ή και κυριαρχία? Υποστηρίξουν ζωή, διαθέτουν τα πάντα και η νησίδα της Ρο, η νησίδα της Στρογγύλης μπορούν να υποστηρίξουν ζωή, μπορούσαν στο παρελθόν με στέρνες, μπορούν πολύ πιο εύκολα με τα σύγχρονα μέσα της τεχνολογίας να υποστηρίξουν ζωή. Αλλά το άρθρο της κυρίας Γαμβουνέλη, το οποίο το διάβασα, όχι στα νέα, στο διαδίκτυο. Ναι, αλλά αφισβητεί κυριαρχία εδώ. Δεν είναι μόνο κυριαρχικά δικαιώματα. Προφανώς, δεν την αφισβητεί, την αραιώνει. Γίνεται μια λαθροχειρία. Τώρα οι βραχονισίδες, ας πούμε, Κίναρος, εντάξει που ζει και αυτή απάνω μια ηλικιωμένη, τι όταν με το έρθει η στιγμή και την καλέσει ο κύριος κοντά του, τώρα έχει Κίναρος τίποτε, δηλαδή εδώ είναι σαν τους, εγώ σας λέω, διαβάστε την επιχειρηματολογία των γερμανόφιλων πολιτικών διανοούμενων που μετά στελέχωσαν τις κατοχικές κυβερνήσεις με το Αζημίο το καλοκαίρι του 40. Λέγαν το Ιθράκι, εντάξει, η Ανατολική. Ιθράκι, εδώ δείτε τη μεγάλη εικόνα για την Ευρώπη μιλάμε. Γιατί η Ιθράκι πρόκειται να πάει στους Βουλγάρους, ας πούμε. Την είχαν υποσχεθεί οι Γερμανοί στους Βουλγάρους. Δεν με εκπλήσει, έτσι, είναι υπάρχει μέσα στο DNA της, του ελληνικού πολιτικού συστήματος των ελληνικών ελίτ, της ελληνικής άρχουσας τάξης, να το πούμε, υπάρχει αυτό το στοιχείο του ξεπουλήματος της εθνικής κυριαρχίας, αρκεί να είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Για πείτε μου, με αυτά και με τα άλλα, φτάνουμε στην ιστορία. Δεν το λέω διπλωματικά. Να γράψω κι εγώ ένα άρθρο 2.000 λέξεων που θα μπορούσε να το γράψει κάποιος, να κάνει μια περίληψη την ουσία του με 30 και να αναφέρουμε στον άρθρο της Γαβουνέλη. Αλλά εγώ νομίζω ότι πρέπει να απευθυνθούμε. Δεν κάνουμε εσωτερική διπλωματία. Απευθυνόμαστε στους Έλληνες πολίτες σε μια προσπάθεια να τους πούμε τα πράγματα ως έχουν. Όχι να τους εξαπατήσουμε. Αν θέλετε να σας εξαπατήσω, μπορώ. Φέρτε μου όποιον θέλετε απέναντι και θα δει. Κύριε Ιφαντή, όλα αυτά για σας τι προϊονίζονται σε αυτό τον οδικό χάρτη της ελληνοτουρκικής προσέγγισης? Και στέκομαι κυρίως στο ζήτημα του χωροταξικού σχεδιασμού ως καμπανάκι ή καμπανάρα. Τη δορυφοριοποίηση και μετά με την πληθυσμιακή αλλίωση θα έρθει η στιγμή να εφαρμοστεί το σχέδιο το οποίο λέει ότι αυτά τα νησιά, τα οποία θα έχουν έναν πληθυσμό που δεν θα είναι κατά πλειοψηφία ελληνικός, δεν μπορεί η Ελλάδα να ασκεί κυριαρχία
επιχειρώντας μια βίαιη αφομοίωση του προσφυγικού πληθυσμού. Το έχω δει μπροστά μου, το έχουν δει και άλλοι. Έχει λεχθεί σε πάρα πολλά διεθνή φόρα και οι διπλωμάτες γι' αυτό είναι, για να πιάνουν τον άνεμο που έρχεται για να το μεταφέρουν στην κυβέρνησή τους. Αλλά δυστυχώς η κυβέρνησή μας και αυτή και οι προηγούμενοι δεν επιθυμούν οι κυβερνήσεις μας τέτοιες ενημερώσεις ή τέτοιες ειδήσεις, διότι έχουν αποφασίσει ότι θα συμπλέψουν με τους ισχυρούς, όποιοι και αν είναι αυτοί στην περιοχή. Αν ήταν η Μάλτα υπερδύναμη, θα συνέπλεαν με τη Μάλτα. Τώρα είναι η Τουρκία. Τι θέλετε να κάνουμε? Θέλω να απαντήσετε και στο φίλο τον Νικόλα. Λέει: κύριε πρέσβη, καλημέρα και χρόνια πολλά. Αν δεν επεκτείνουμε, εάν δεν ορίζουμε, εάν δεν διεκδικούμε τα όσα το διεθνές δίκαιο μας αποδίδει, τότε δεν μιλάμε για μια θάλασσα που δεν έχει σύνορα και σε εκτού του μπορεί να ανήκει ταυτόχρονα σε όσους τη διεκδικούν. Και συνεπώς θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Ελλάδα και η Τουρκία γίνονται μια ενιαία οντότητα. Μήπως θέλω, λέει, να πω, το πράγμα οδεύει σιγά σιγά προς τα εκεί με ένα ορίζοντα μία-δύο δεκαετίες και τελικά κάπως έτσι η Τουρκία να γίνει και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την πίσω πόρτα? Μπορεί να φαίνεται, λέει, συνωμοσιολογικό, αλλά πώς τα ακούει ο κύριος πρέσβης? Η Τουρκία δεν θέλει να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι το τουρκικό πολιτικό σύστημα είναι αυτόφωτο, δεν είναι ετερόφωτο, και πάντοτε η Τουρκία συνομιλούσε με την Ευρώπη ως ίσως προς ίσον, με την Ευρώπη, τη χριστιανική Ευρώπη ως σύνολο. Λοιπόν, αυτή είναι η αντίληψή τους και τα οικονομικά μεγέθη τους δίνουν τη δυνατότητα να παίζουν όχι με την Αθήνα ή τη Ρώμη κλπ, με την Ευρώπη ως σύνολο και να τη φέρουν σε έναν λογαριασμό. Η Τουρκία θέλει μια διευθέτηση, θέλει τον εξυγχρονισμό, την επέκταση της Ελληνικής Ένωσης για να πουλάει τα προϊόντα της. Ήδη έχει επιβάλει στην Ελλάδα να διευκολύνει το διακομματικό της εμπόριο προς τη Δύση με την Εγνατία Οδό, δεύτερη γέφυρα τώρα εκεί, μη χάσουμε, στον Εύρο και τα λοιπά, στα Ύψερα. Λοιπόν, η λογική της Τουρκίας δεν είναι να διαμοιραστεί με την Ελλάδα, είναι να την απορροφήσει, να την ενσωματώσει. Και μην απορούμε, γιατί αυτό είναι το ιστορικό τους μοντέλο. Αυτά μαθαίνουν τα παιδιά στο σχολείο, αυτή είναι η ιδεολογία τους. Ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ένα κράτος δικαίου, ουσιαστικού δικαίου, ευημερίας, ανάπτυξης. Υπήρχαν οι κυρίαρχοι και ήταν αυτοκρατορία. Δεν είχε σημασία οι εθνικές ορίζες. Και θεωρούν ότι η Ελλάδα ήταν η πρώτη που ξεκίνησε να ξυλώνει αυτό το οικοδόμημα με την επανάσταση, τον αγώνα της ανεξαρτησίας 10 χρόνια από το 21 μέχρι το 31. Λοιπόν, και μετά ακολούθησε η Σερβία, η Βουλγαρία κτλ. Και επιχειρούν να κάνουν reverse engineering, να πάνε προς τα πίσω. Το πετυχαίνουν πάρα πολύ καλά και πολύ περισσότερο από το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Και δεν μιλάω τώρα μόνο για τους κυβερνώντες, δείτε πέρα από τους κυβερνώντες. Ποιους κυβερνώντες, γιατί? Ποιους τσακαλώτος, κυρία Υφαντή, θα σας μαλώσω τώρα. Ποιους τσακαλώτος? Γιατί είδατε κανένα από την αντιπολίτευση, αλλά τι άλλο να ασχολούνται? Λοιπόν, ακριβώς επειδή παίζουν χωρίς αντίπαλο, ακριβώς επειδή παίζουν χωρίς αντίπαλο στο ελληνικό πολιτικό σύστημα, βία, με απειλές και κυρίως με γοργό ρυθμό, το ενσωματώνουν. Αυτό που χρειάζεται είναι να ερωτηθούν οι Έλληνες και να, πριν ερωτηθούν, να κάτσουν να σκεφτούν. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον ένα ερώτημα. Εάν θέλουν να δωριοφοριοποιηθούν έναντι της Τουρκίας, με τα ωφέλη που θα έχει αυτό. Άρα ξενοδόχοι στη Μυτιλίνη θα έχουν περισσότερη κίνηση από απέναντι. Θέλουν, όπως είπε κάποια στιγμή και ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου όταν τον ζόριζαν λέγοντας ότι χρονίζει το Κυπριακό, το λύνουμε, λέει, σε ένα μήνα. Πώς το ρωτάνε? Τουρκεύουμε, λέει, και λύνεται. Αν λοιπόν θέλουμε και εμείς να τουρκέψουμε, λύνεται το ζήτημα. Κάποιος ακροατής εδώ μου υπενθυμίζει ότι ο κύριος Αϊφαντής στη δική σου εκπομπή σε αντιθέσεις είχε πει ότι μετά το σύμφωνο των Αθηνών θα αρχίσει και η προληπτική αυτολογοκρισία. Ο Τούρκος εκπρόσωπος τύπου του Ερντογάν το είπε ψυχρό, λέει. Θέλει να το σχολιάσει ότι πλέον πρέπει να μεταδίδονται θετικές ειδήσεις και από τις δύο πλευρές στο Αιγαίο για να πηγαίνουμε βήμα-βήμα, χέρι-χέρι. Ακριβώς.
Μάλιστα. Εγώ απλώς είμαι συνταξιούχος, δεν είμαι εν ενεργεία. Δεν έχω φιλοδοξία να πάρω πόστο στην Ουάσιγκτον ή στην Βέρνη ή κάπου. Είμαι μια χαρά στο σπίτι μου στο Καπανδρίτη. Αλλά όλοι όσοι είναι μέσα στους ελληνικούς κρατικούς μηχανισμούς και δεν έχετε να δείτε την εξαθλίωση, τη συστηματική υποβάθμιση του στρατού, έτσι, των ενόπλων δυνάμεων, όπου έχουμε φτάσει οι ειδικές δυνάμεις, οι ελεκτροντιστές, να μην κάνουν βολές. Έτσι, να μην κάνουν βολές. Εγώ, στρατιώτης, το 77-79, κάναμε κάθε μήνα βολή και ήμουν στο πυροβολικό. Στο πεζικό κάνανε 2 βολές το μήνα. Τώρα δεν κάνουν ειδικές δυνάμεις. Έτσι. Αυτή η εξαθλίωση που την είδαμε με τα ελικόπτερα που πλημμύρισαν, με τα, πώς το λένε, με τα πυρομαχικά που ανατινάχθηκαν και οι τύποι δεν παθαίνουν τίποτα, προάγονται κανονικά. Έτσι πρέπει να γίνει. Αυτό το πράγμα, εάν δεν ενοχλεί κάποιους, αν είναι έτσι, αν μας αρέσει, έτσι είναι. Κοιτάξτε, κύριε Πρέσβη, επειδή σας είπα θα πούμε πολλά σήμερα και έχουμε χρόνο, εδώ φτάνουμε να έχουμε άλλα από αυτά που περιγράφεται. Έχουμε παρελάσεις με ύλη υπηκού. Από εκεί πάμε το καλά. Ήταν ένα μεγαλείο. Δηλαδή και Λεβέντες Υπής ήταν κάποιος ο οποίος είναι μεγαλύτερος και από μένα, 80 χρονών, μια καμπούρανά. Λοιπόν, αν έχουμε στρατό για παρελάσεις, αναμφισβήτητα χρειαζόμαστε ύλη υπηκού. Αν θέλουμε στρατό για πόλεμο, θα πρέπει να πάρουμε κανένα ντρόουν, να μην βγάζουμε το κεφαλάκι μας στις γωνίες να δούμε τι γίνεται από την άλλη μεριά, να στέλνουμε τον ντρόουν. Έχει η Χεσμπολά, έχει ο Άσαντ, έχει η Χαμάς, εμείς δεν έχουμε μόνο. Και έχετε εξοκοινοβουλευτικούς υπουργούς που παίρνουν αποφάσεις για αυτά, ένας εξ αυτών είναι ο κύριος Γεραπετρίτης, με αυξήσεις μισθού, Ναι, εντάξει, ο κύριος Γεραπετρίτης ό,τι μπορούσε το έκανε. Ό,τι μπορούσε το έκανε. Άλλος ακροατής μου λέει: σημειολογικό, κύριε Πρέσβη, το Μέγαρο Μαξίμου ετοιμάζεται, λέει, να μετακομίσει στο Μέγαρο Μποδοσάκη. Αν καταλάβατε καλά, λέει. Δεν το βλέπω τόσο τραγικό. Είναι περίοπτο οίκημα το Μέγαρο Μποδοσάκη. Επί της Αμαλίας πρέπει να πω και είναι από τα ωραία. Θα μπορούσε να αξιοποιηθεί από το κράτος για να έχει μια αξιοπρεπή εκπροσώπηση. Δεν θα ήθελα να πάει το γραφείο του Πρωθυπουργού. Θα μπορούσε να πάει το Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο πολλές υπηρεσίες, στις οποίες δεχόμαστε ξένους, είναι σε αυτό το άθλιο κτίριο στην Ακαδημία Αστρία, όπου, ξέρετε, τα Υπουργεία Εξωτερικών σε όλες τις χώρες που έχω πάει και έχω πάει σε πάρα πολλές, μηδέ του Ιράν εξαιρουμένες, έχεις το Ιράν, είναι μεγαλοπρεπέστατο. Γιατί σου λένε αμέσως, λένε στον ξένο επισκέπτη, τη χώρα, με τη χώρα έχει να κάνει. Όποιος πάει στο Ακαδημία 3, ας πούμε, όποιος πάει στα κτίρια του Υπουργείου Εξωτερικών, πέρα από το γυάλινο το ψηλό, ακόμη και αυτό το παλιό νεοκλασικό στα χάλια που είναι, καταλαβαίνει αμέσως με τι παράγκα έχει να κάνει. Θα μπορούσε να το πάρει το Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά τώρα εντάξει, εδώ είναι οι άνθρωποι του. Λοιπόν, πάω σε μια απλή ερώτηση και σε μια πιο ζωρική ερώτηση ακροατών και μετά θέλω να περάσουμε σε άλλο κεφάλαιο. Μου λέει κάποιος εδώ. Εδώ βλέπουμε, λέει, με αυτά τα επιχειρηματικά τα πόνερα της περίφημης Βίζας Κερίδη στα νησιά, λέει η κυρία Ιφαντή. Να σας πω κάτι. Η Βίζα Κερίδη είναι κάτι το οποίο έχει υπερφουσκώσει ο Υπουργός για να το πουλήσει στους ξενοδόχους. Οι άνθρωποι μπορούσαν να έρθουν και πριν με Βίζα, την οποία στριμωχνόντουσαν σε άθλιες συνθήκες να την πάρουν στα ελληνικά προξενία με κλωτσοπατινάδες, με γρηγορώσιμα, με το ένα με το άλλο. Τώρα λοιπόν θα μπορούν να παίρνουν άματι αφήξη τους και να μένουν για ένα διάστημα 7 ημερών. Αν η βίζα είναι πολλαπλή, δηλαδή τους δώσουμε 7 μέρες μέσα σε ένα χρόνο με πολλαπλές εισόδους, θα μπορούν να έρχονται και να ξανάρχονται. Δεν πιστεύω ότι θα έρθει ορδές Τούρκων. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί που θέλουν να έρθουν και δεν έχουν τις προδιαγραφές να πάρουν θεώρηση, έρχονται με τις βάρκες. Θα έρθουν κάποιοι ευκατάστατοι Τούρκοι και θα υπάρχει μια δυνατότητα τουρισμού. Εάν εμείς ήμασταν οικονομικά αυτοτελείς, εάν είμαστε στρατιωτικά ισχυροί κτλ., δεν θα ήταν αυτό καθεαυτό πρόβλημα. Δηλαδή, για ποιο λόγο ένας Τούρκος,
οποίος είναι ευκατάστατος, έχει τη δυνατότητα να πληρώσει την έθνη για τουρισμό και να κάνει τουρισμό, ξέρω εγώ, στην Ικάρια, ένας καθηγητής πανεπιστημίου. Θα πρέπει να του βγάλουμε το λάδι. Μην είμαστε ακριβείς στα λάχανα και φτηνοί στο πιπέρι. Πάω στη δύσκολη ερώτηση. Λέει εδώ φίλος μου Γιάννης από την Αθήνα. Το 1988, αν ενθυμείται, λέει ο κύριος πρέσβης, ο Ανδρέας Παπανδρέου κατηγόρησε τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη ότι ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας υπέγραψε χρηματοδοτικό πρωτόκολλο σύνδεση Τουρκίας με την τότε ΟΚ χωρίς κανένα αντάλλαγμα σε σχέση με την Κύπρο. Η ερώτησή μου στον κύριο Αϊφαντή είναι η εξής. Υπάρχει κοινή πολιτική μεταξύ της ηγεσίας των πρώην εξυγχρονιστών και των σημερινών νεοφιλελεύθερων σε σχέση με την Τουρκία στην Ελλάδα? Μα δεν έχετε παρά να δείτε ότι οι πρώην εξυγχρονιστές του κυρίου Σιμίτη είναι επιφανέστατα στελέχη της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Και μην ξεχνάτε, άμα πάτε δε στο ΕΛΙΑΜΕΠ και στο Υπουργείο Εξωτερικών, οι άνθρωποι αυτοί, ο κ. Γεραπετρίτης δηλαδή, που άρχισε την καριέρα του. Στη Φενέρμπαχτσε, όχι, την άρχισε την σταδιοδρομία του ως εξυγχρονιστής του Σιμίτη. Έτσι, και τώρα υποκλίνεται. Για όσους έχουν ιστορική συνέχεια, εγώ το 88 που αναφέρει ο Κροατής σας, ήμουν στο διπλωματικό γραφείο του Ανδρέα Παπανδρέου και ήταν ένα πολύ ωραίο πόστο παρατήρησης. Έβλεπες πολλά πράγματα από εκεί. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι τότε ήταν ευρωπαϊστές, έβλεπαν τον Ανδρέα λίγο έτσι σαν βάρβαρο τριτοκοσμικό, ας πούμε, και ήσαν τα αγαπημένα παιδιά των Γερμανών κτλ. Τώρα κυριαρχούν και υποκλίνονται. Οι ίδιοι άνθρωποι είναι, η ίδια παρέα, για να το πω απλά. Δεν μπορώ να καταλάβω το κόλλημα με τους ακροατές. Δηλαδή ψάχνουν τον Τωρό και έχουμε κατάφατσα τον Λύκο. Ναι, δεν χρειαζόμαστε να ψάχνουμε τα ίχνη του, αφού τον βλέπουμε και μας βλέπει. Έχετε δίκιο εσείς, αλλά εδώ μου στέλνουν αβέρτα ονόματα. Όπως τα αναφέρετε, την περίοδο του Σιμίτη. Μου γράφουν εδώ Ροζάκης, Ιωακιμίδης, Διαμαντοπούλου, Φλωρίδης, ο Νουκέστη λέει ο αριθμός. Εντάξει, παιδιά, φτάνει τώρα. Δεν είναι ονοματολογία. Είναι αυτό που είπε ο κύριος πρέσβης. Να μην είμαστε ακριβείς στα πίτουρα και φθηνοί στο στάρι. Και θέλω να έρθω στην άλλη παράμετρο. Γιατί είπαμε ότι θα πούμε πολλά σήμερα. Σουέζ, Ερυθρά Θάλασσα, Χούτι, συμμαχία εξασφάλισης του διάπλου, συμμετοχή της Ελλάδας, την ίδια ώρα Γαλλία, Ιταλία, Ισπανία και άλλοι σφυρίζουν αδιάφορα. Και εσείς, κύριε πρέσβη, θέτετε μία άλλη παράμετρο, φεύγετε από το θέμα του αν πρέπει ή δεν πρέπει να πάει η φρεγάτα, που λέτε ότι έχουμε το μεγαλύτερο εμπορικό στόλο, καλό θα ήταν να έχουμε και σύγχρονες φρεγάτες, διότι θα είναι υπό την αμπρέλα αμερικανικού αεροπλανοφόρου. Για πείτε μου λίγο. Με αντίκα εμείς, δεν πειράζει. Είναι μερικοί που τρέχουν στα ράλι με αντίκες. Για πείτε μου λίγο το σκεπτικό σας όμως, που είναι τελείως διαφορετικό και θέλω να τα ακούσουν οι ακροατές σήμερα. Κοιτάξτε, στέλνουμε ένα πολεμικό πλοίο. Σύγχρονο, παλαιότερο, δεν έχει σημασία. Εάν αυτό το πολεμικό πλοίο βληθεί από τους Χούτις ή το πληροφορίζουν οι Αμερικανοί ότι κατευθύνονται απάνω του drones, τα οποία προέρχονται από τους Χούτις κτλ. Και διαταχθεί να ανταποδώσει τα πυρά και να συγγύσει αυτούς που το βάλουν από την ακτή, θα έχουμε μια επιθετική πράξη της φρεγάτας, έτσι, στην Ιεμένη. Θα χτυπήσει τους Χούτις στην Ιεμένη με ό,τι οπλικά συστήματα είναι πρόσφορα για αυτή τη δουλειά. Εγώ δεν έχω ηθικό πρόβλημα. Οι Χούτις είναι άνθρωποι πολύ σκληροί, ζουν από τον πόλεμο. Το να τους ρίξει κάποιος, το έχουν μάθει από τα μικρά τους χρόνια. Δεν έχει σημασία. Αλλά επιβιώνουν, διότι όποιος τους ρίχνει, του αλλάζουν τον αδόξαστο μετά. Και όχι μόνο στην Ερυθρά Θάλασσα, στο Μαντέλ Μπαντέμπε και το θανάτου Ορμούς. Το θανάτου Ορμούς, αν κάποια ελληνικά πλοία, ελληνόκτητα, με ελληνική σημαία, θεωρηθεί ότι παραβιάζουν τα χωρικά ύδατα μιας χώρας που συμπαθεί τους Χούτις και αρχίζουν να κατάσχονται, αυτό δεν θα έστελνε τα ασφάλιστα στα ύψη. Ξέρετε πόσα μπαινοβγαίνουν καθημερινά, πόσες δεκάδες ελληνικά πλοία μπαινοβγαίνουν στον Περσικό κόλπο καθημερινά από τα στενά του Ορμούς. Μπαίνουν και βγαίνουν. Έμφωτα βγαίνουν, άδεια μπαίνουν. Έχουν συμβεί και άλλα τέτοια στο παρελθόν. Συνεπώς λέω ότι καλό θα είναι, βλέποντας και τη δολοφονία του
Σέρχου Μουσαβή, να μην πάμε να μπλέξουμε σε έναν πόλεμο που είναι πάνω από τα κυβικά μας. Είναι εντελώς πάνω από τα κυβικά μας. Πρώτα απ' όλα διότι θα έχουμε να χάσουμε πολύ περισσότερα. Θα έχουν να χάσουν δηλαδή τα ελληνόκτητα πλοία, οι εφοπλιστές θα τα βάλουν όλα με σημαία Λιβερίας, με σημαία ό,τι να είναι, Αμερικής. Σίγα μην το κάνουν, αλλά με πάση περιπτώσει. Θα έχουν να χάσουν πάρα πολλά. Διότι δεν πετάς πέτρες όταν μένεις σε ένα σπίτι με γυαλί. Δεν σπέβδεις να πετάξεις πέτρες. Ακόμη και να σου πετάξουν, δεν ανταποδίδεις. Δεύτερο, στηριζόμαστε στον τουρισμό, έτσι. Και υπάρχει ένα know-how πως μπορούν να σου γκρεμίσουν μέσα σε λίγα λεπτά της ώρας την τουριστική σου βιομηχανία. Υπάρχει το know-how αυτό στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Και το έχουμε αποφύγει μέχρι τώρα, γιατί παλιότερα θυμάστε ότι εδώ γινόντουσαν τρομοκρατικές ενέργειες. Το έχουμε αποφύγει με πολύ τύχη και με κάποια σοφία. Εγώ δεν θα ήθελα να μπαίνει η Ελλάδα στο ρουθούνι κρατών της Μέσης Ανατολής ή οτιδήποτε κρατών, εν προκειμένου του Ιράν και τα λοιπά, τα οποία δεν μας ζητάνε ούτε χωρική θάλασσα, ούτε τον 25ο μεσημβρινό, ούτε τίποτα, δεν μας τον ζητάνε. Και εμείς πάμε και τους λέμε διάφορα επειδή τρέξαμε σαν καλή πρώτη από όλους στο συνασπισμό αυτό. Σημειώνω για να καταλάβουν οι ακροατές. 20 κράτη μετέχουν μέχρι στιγμής, μέχρι προχθές που κοίταζα. 20 κράτη. Μόνο τα 12 από αυτά έχει ανακοινωθεί η ταυτότητά τους. Τα άλλα 8 είναι μυστικά γιατί θα μετέχουν με πληροφορίες κτλ. Δεν ανακοινώνονται τα ονόματά τους. Είμαστε λοιπόν μαζί με τις Σεϊχέλες, οι οποίες θα παράσουν port facilities, δηλαδή λιμενικές διευκολύνσεις. Είμαστε με την Αυστραλία, η οποία θα παράσει πληρώματα experts, αλλά όχι σκάφους. Εμείς πέφσαμε να στείλουμε τα παπαλαιωμένα μας σκάφη εκεί, να πρωτοστατήσουμε. Αμφιβάλλω πάρα πολύ έντονα για τη σοφία αυτών των αποφάσεων, γιατί για τους Αμερικανούς είμαστε αναλώσιμοι. Δηλαδή αν η ελληνόκτητη ναυτιλία σε αυξηθούν τα ασφάλιστρα, επειδή είσαι Έλληνας ιδιοκτήτης, σου λέει η ασφαλιστική εταιρεία, οι Έλληνες έχουν ένα πρόβλημα στον Περσικό, τα ασφάλιστρα είναι τόσα, νομίζω ότι δεν θα κοιμάται ο Biden. Θα ενοχλείται στον ύπνο του. Μια χαρά θα κοιμάται. Άρα αισθάνεστε ότι εδώ υπήρξε μία ψίκορη αντίδραση και όχι ένας στρατηγικός σχεδιασμός βάθους. Να κάνουν οι Έλληνες οι σύνοδες έναν κατάλογο προτεραιότητας των συμφερόντων των διαφόρων αφεντικών τους. Ο ελληνικός εφοπλιστικός κόσμος, εν πάση περιπτώσει, κάνει μία δουλειά, μεταφέρει παγκόσμια αγαθά. Την κάνει αυτή τη δουλειά στην κλίμακα του πλανήτη. Έχει την ελληνική σημαία για διάφορους λόγους, ένας εκ των οποίων είναι ότι πάρα πολλοί από αυτούς είναι Έλληνες. Εάν αυτό το πράγμα το κάνουμε, η εξωτερική μας πολιτική καταφέρει να το κάνει μειονέκτημα, δεν βλέπω τι κέρδος θα έχει η χώρα. Βλέπω μόνο απώλειες. Διότι οι άνθρωποι αυτοί θα αποξενωθούν ακόμα περισσότερο. Θέλουμε να τους αποξενώσουμε. Μιλάνε στις διάφορες γιορτές για αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, ρώτησαν πριν στείλουν ή πήρε η πρεσβεία τηλέφωνο και είπαν στέλνουμε. Καλά. Εδώ, από ό,τι φαίνεται, δεν ρωτήθηκε η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων. Ναι, αυτό είναι το πράγμα, ότι υποθέτω ότι η κυβερνός οικογένεια δεν είναι στο shipping αυτή την εποχή. Θέλω, κλείνοντας, να σας ρωτήσω για τα δύο μεγάλα μέτωπα στον πλανήτη που όμως επηρεάζουν και την περιοχή μας αμεσότατα. Εσείς έχετε πει ότι είμαστε μία από τις θέσεις κλειδιά. Η μία είναι η εξελίξη στη λωρίδα της Γάζας, το σφαγείο της Γάζας. Όπου όμως πια, κύριε Πρέσβη, αυτό που είχατε πει εσείς, δηλαδή ότι κάποιος πρέπει να τραβήξει τα λουλουδιά και να θέσει όρους και προϋποθέσεις, στον Νετανιάχου δεν υφίσταται. Εδώ πια, στον άξονα του κακού άμεσα, επιζητώντας εμπλοκή, έχει μπει και ο Λίβανος και η Συρία και το Ιράκ και το Ιράν και η Εμένη και οτιδήποτε κινείται και υπάρχει. Κάποιοι λένε ότι είναι και ο λόγος επιβίωσης αυτή τη στιγμή της κυβέρνησης Νετανιάχου. Με ό,τι συνεπάγεται. Γιατί στους πόσους νεκρούς τελικώς σταματάς λέγοντας ότι εξολοθρεύεις και θα εξολοθρεύεις για χρόνο όσο κρατήσει τη Χαμάς, στο μεταξύ έχει στάσει 21.000.
νεκρούς. Και το άλλο είναι το μέτωπο της Ουκρανίας που δεν ακούγεται πια. Κοιτάξτε, στη Γάζα ο Ιτρενός Γεθά, ο ομόλογος κύριου Φλόρου, ο Χαλεβί, μάλλον ιρανικής καταγωγής μου ακούγεται, υπάρχουν πάρα πολλοί ιρανικής καταγωγής Εβραίοι σε ενόπλες δυνάμεις του Ισραήλ, είπε ότι αυτή η δουλειά θα πάρει πάρα πολύ καιρό, μήνες. Και αν δει κανείς τι λένε οι Ισραηλινές, τα Ισραηλινά ΜΜΕ, οι τηλεοράσεις κτλ., αυτό που προπαγανδίζουν είναι τη μετανάστευση, την μετανάστευση, να πείσουμε τους κατοίκους της Γάζα να μεταναστεύσουν, να κάνουμε μία κεχηρία για να φύγουν οι άνθρωποι, να γλιτώσουν. Δεν θέλουμε να τους σκοτώνουμε, αλλά αφού είναι εκεί θα τους σκοτώνουν. Άρα ουσιαστικά εδώ πέρα επιχειρείται να εκβιαστεί η θέση των Ηνωμένων Πολιτειών και να ακυρωθεί, που έχει πει ότι θέλει τους Παλαιστίνιους εκεί, θέλει η Γάζα να μείνει υπό Παλαιστινιακό έλεγχο και διοίκηση μετά τον πόλεμο κτλ. Βγήκε ο Μπάιντεν, είπε πρέπει να αλλάξει η κυβέρνηση ο Νετανιάχου. Όσο δεν του κόβει τα πυρομαχικά, όσο δεν του κόβει την δεν του αναστέλει την οικονομική βοήθεια, δεν πρόκειται να τον ακούσει ο Νετανιάχου και το στρατιωτικό κατεστημένο. Μόνο όταν βρεθούν με άδειες τσέπες και άδειες παλάσκες, τότε πραγματικά θα σκεφτούν πολιτική λύση σαν αυτή που επιθυμούν και διακηρύσουν οι Αμερικανοί. Άρα εδώ πέρα είναι ένα θέμα ευθύνης των Αμερικανών, διότι χάρη στα δικά τους χρήματα και χάρη στα δικά τους όπλα γίνεται αυτή η γενοκτονία. Και είναι και ένα θέμα ευθύνης για τον ελληνικό λαό, να πει δηλαδή ότι όλα αυτά τα πράγματα περνάνε, πάρα πολλά από αυτά τα πράγματα περνάνε από το ελληνικό έδαφος. Θα πρέπει να το επιτρέψουμε. Άρα εάν δεν ασκηθεί μια διεθνής πίεση πάνω στο Ισραήλ, η ακροδεξιά κυβέρνηση του Ισραήλ θα το πάει μέχρι εκεί που την αφήνουν, προκειμένου να γλιτώσει η ίδια από τον απολογισμό, να μην τη συζητηθούν ευθύνες. Γι' αυτό δολοφονήσαν και τον Μουσαβή σε μια προσπάθεια να προκαλέσουν. Ήταν ψηλή προσωπικότητα αυτός ο άνθρωπος μέσα στην Τουρκία. Ήταν ένας από τους πολύ στενούς συνεργάτες του Σουλεϊμανί. Ήταν δύο αυτοκίνητα πίσω. Είχε επιβιώσει τις απόπειρες δολοφονίας του Σουλεϊμανί. Τον είχε διαδεχθεί μόνο ότι δεν ήταν αυτού του μεγέθους, αλλά η δολοφονία του εμψυχρό και η ανάληψη ευθύνης είναι για να προκαλέσει τους Ιρανούς, υπάρχουν πιέσεις πάνω στο καθεστώς να ανταποδώσει. Και αν ανταποδώσει, θα πάμε σε μια ευρύτερη σύγκρουση και ο Νετανιάχου, ποιος θα ρωτάει μετά τι έκανε το πρωί της 7ης Οκτωβρίου, ο Νετανιάχου. Κόλαση δηλαδή. Πάμε για κόλαση, αν συμβεί αυτό. Αυτή είναι η επιδίωξη της Ισραηλινής πλευράς και αυτό δεν είναι δικιά μου εκτίμηση, είναι πραγματικότητα. Πρέπει με βάση αυτή την πραγματικότητα να κάνουμε τις εκτιμήσεις. Ότι οι άνθρωποι θέλουν να διευρύνουν τον πόλεμο, γιατί έτσι θεωρούν ότι συμφέρει για ιδιωτελείς σκοπούς, πολιτικούς σκοπούς. Και να κάνουμε διαχωρισμό ανάμεσα σε Νετανιάχου και Ισραήλ. Έτσι. Δεν είναι όλοι εννοείται. Εννοείται. Αλλά από ό,τι αντιλαμβάνομαι, θέλει να διευρύνει την κόλαση στη λωρίδα της Γάζας σε όλη την περιοχή. Αυτό αντιλαμβάνομαι ως πολιτική επίγνωση. Και βλέποντας ότι τελειώνει η ενασχόληση με τον Ζελένσκι, δηλαδή ότι η Ουκρανία ξεμένει πλέον από έμψυχο δυναμικό, όσα όπλα και να τις δώσουν, δεν έχει στρατιώτες πια στο έδαφος να αντιπαρατευθεί με τους Ρώσους, οι οποίοι έχουν υποστεί τεράστιες απώλειες, αλλά δυστυχώς το μέγεθος τους είναι τέτοιο που μπορεί να το αντέξει. Ακόμη και χθες το στόλο της Μαύρης Θάλασσας χάσανε μεταγωγικό, αλλά χάσανε ένα πλοίο αποβάσεων. Ναι. Ωραία. Είναι ταπεινωτικό. Προφανώς. Είναι ταπεινωτικό. Μπορούν να αντέξουν πολλές ταπεινώσεις, οι άλλοι δεν θα έχουν πλέον οι δημιουργίες τους θα είναι 12 άτομα στο μέτωπο. Και από 30 που πρέπει να είναι, θα είναι 12. Δεν θα αντέξουν όσο καλύτερα εξοπλισμένοι κι αν είναι. Και γι' αυτό το λόγο εκεί προσπαθούν να το κλείσουν το θέμα με μια ανακοχή τύπου Κορέας. Η Ρωσία το τραβάει όσο μπορεί περισσότερο, γιατί τη βολεύει, έχει πάρει το πάνω χέρι. Και βλέπω ότι οι Ισραηλοί εκμεταλλεύονται ότι το θέατρο πολέμου στην Ουκρανία θα μπει στην κατάψυξη ή θα καταρρεύσει, θα πάψει να υπάρχει λόγος να ξοδεύουμε για αυτούς, παρά τις απελπισμένες εκκλήσεις διαφόρων Ευρωπαίων στη συνορεύουσα ζώνη με τη Ρωσία και διαφόρων, όπως η Καθημερινή είχε μια κυρία εβραϊκής καταγωγής, αναλύτρια, η οποία λέει ότι αν δώσουμε όπλα στους Ουκρανούς,
μπορούν να κερδίσουν. Χρυσή μου, δεν μπορούν να κερδίσουν. Οι Γερμανοί είχαν πολύ καλύτερα όπλα από αυτά που είχαν οι Σοβιετικοί. Χάσαν γιατί οι άλλοι ήρθαν πολύ περισσότεροι, είχαν πολύ περισσότερα. Δεν τους ενδιαφέραν οι απώλειες. Λοιπόν, το ίδιο, η ίδια ιστορία επαναλαμβάνεται. Ένα τεχνικό ερώτημα και θέλω να κλείσουμε μετά με το τι, κατά τη γνώμη σας, πρέπει να είναι καθαρό στους Έλληνες πολίτες, στον ελληνικό λαό, το 24, αλλά λέει εδώ κάποιος φίλος και είναι εξαιρετικά τεχνικό ερώτημα. Υποψιάζεται, λέει ο κύριος πρεσβής, πώς είναι δυνατόν οι Ισραηλοί να βρίσκουν τόσο ακριβείς πληροφορίες ώστε να μπορούν να δολοφονήσουν έναν ισχυρό αξιωματούχο των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν, που σίγουρα θα έπαιρνε τα μέτρα του μέσα στη Δαμασκό? Ναι, η απάντηση είναι ότι ο Σουλεϊμανί προδόθηκε από τον προσωπικό του σωματοφύλακα με το ποσό των 50.000 δολαρίων. Για το ποσό των 50.000 δολαρίων. Αυτή τη στιγμή το να είσαι κάτοικος Δαμασκού είναι ένα κεφάλαιο. Εάν έρθεις σε επαφή, εάν έρθουν μαζί σου σε επαφή οι σωστές υπηρεσίες. Να τους λες ποιους βλέπεις τι. Και ότι οι Ιρανοί είναι σαν τη μύγα μες στο γάλα στη Δαμασκό. Δηλαδή φαίνονται. Εμείς μπορούμε να μην τους βλέπουμε, αλλά οι Άραβες τους βλέπουν. Και ξέρουν σε ποια πολυκατοικία κατά καιρούς συχνάζουν ξένοι που δεν είναι, στο λένε, Ρώσοι ή δεν είναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ εύκολο. Το Ισραήλ αυτή τη δουλειά κάνει και όλες οι μυστικές υπηρεσίες, με την λαμπρή εξαίρεση της Ελλάδας, η οποία δεν κάνει τέτοια πράγματα, πληρώνει ανθρώπους και έχει ακριβείς πληροφορίες. Δεν είναι τεχνικά δύσκολο και ο Μουσαβή ξέρει ότι είναι ένας άνθρωπος με προθεσμία. Όλοι αυτοί ξέρουν ότι είναι άνθρωποι με προθεσμία. Σαφές. Αλλά το αποδέχονται. Για να πας στους φρουρούς επανάστασης δεν μπαίνεις στο ρωτερενό κλαμπ. Είναι άλλης μορφής άνθρωποι εκεί και άλλοι έχουν άλλη ιδεολογία, πηγαίνουν κυρίως για ιδεολογικούς λόγους, και αυτό είναι το σημαντικό που εμείς δεν έχουμε καταλάβει στη Δύση, ότι όπως και στους Σουνίτες ο Σάμα δεν το κάνει για τα λεφτά αυτό που έκανε, έτσι. Πηγαίνουν για ιδεολογικούς λόγους και ξέρουν ότι ισχύει απόλυτα αυτό που λέει η Βίβλος, ότι θα πεθάνουν από το ξύφος, έτσι. Όποιος ζει από το ξύφος πεθαίνει από το ξύφος. Μάχεραν έδωκες, μάχεραν θα λάβεις. Θέλω να κλείσουμε με το τι, κατά τη γνώμη σας, πρέπει να είναι καθαρό στον ελληνικό λαό με την έλευση του 24, σε αυτή τη γεωπολιτική αβεβαιότητα που έχει τις δικές της σταθερές και με τα όσα βλέπουμε μέρα με τη μέρα να ξεδιπλώνονται και με το γείτονα. Ότι αν δεν κινητοποιηθεί, και οι ευρωεκλογές είναι μια καλή ευκαιρία κινητοποίησης, η διαδικασία μεταβίβασής του στην αυτοκρατορία που είναι στα ανατολικά μας, θα επιταχυνθεί. Μόνο η λαϊκή κινητοποίηση και η λαϊκή άρνηση μπορεί να το αποτρέψει. Αν ψηφίσουν σε ευρωεκλογές υποψηφίους τύπου κυρίας Καϊλή, κυρίου Γεωργούλη ή πιο αξιοπρεπής, ας πούμε, κύριος Κεφαλογιάννης, οι οποίοι όμως δεν κάνουν τίποτε, οι οποίοι απλώς λειτουργούν ως λιπαντικό αυτής της διολίσθησης, έτσι, υπάρχουν αξιοπρεπείς ευρωβουλευτές που δεν έχουν δώσει αφορμές για την προσωπική του ζωή ή δεν τους έχουν πιάσει με τα εκατομμύρια στην βαλίτσα όπως την κυρία Καϊλή, αλλά οι οποίοι δεν ανθίστανται σε αυτή την κατάσταση, δεν χρησιμοποιούν τις δυνατότητές τους μέσα στο στίβο μάχης που λέγεται Ευρωβουλή. Αν λοιπόν δεν ξυπνήσουν οι Έλληνες και δεν ψηφίσουν κατάλληλα στις ευρωεκλογές, αυτή η πορεία θα επιταχυνθεί, γιατί τον Ιούνιο στη Σύνοδο Κορφής του ΝΑΤΟ θα πρέπει να πληρωθούν πολλά γεμάτια μετά τις ευρωεκλογές δικές μας. Γιώργος Αϊφαντής, θα ευχηθώ ό,τι καλύτερο το 24, να είστε κοντά μας να αναλύουμε τα γεγονότα στο βαθμό που μπορούμε. Και εγώ θα ευχηθώ καλή δύναμη στο σταθμό και σε εσάς προσωπικά, κύριε Σαχίνη, και ελπίζω να μπορούμε να μιλάμε και το νέο έτος. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα.